Το μάθημά μας από το βιβλίο Ιερεμίας ο Προφήτης. Είμαστε στη σελίδα 681 και θα διαβάσουμε από το κεφάλαιο 10, από το 17 εδάφιο ως το κεφάλαιο 11 μέχρι και το 14 εδάφιο. 11-14 θα τελειώσουμε, 10-17 θα αρχίσουμε με τη χάρη του Χριστού. Σύναξον εκ της γης την περιουσίαν σου, σύ κατοικούσαν εχειρώματι. Διότι ούτω λέει Κύριος, ιδού εγώ θέλω εξφενδονήσει τους κατοίκους της γης ταύτην την φοράν και θέλω στενοχωρήσει αυτούς ώστε να εύρωσιν αυτό. Ουέησε με δια τη θράψη μου. Η πληγή μου είναι οδυνηρά. Αλλά εγώ είπα το όντι, τούτο είναι πόνος μου και πρέπει να υποφέρω αυτόν. Η σκηνή μου ηρεμώθη και πάντα τα σκηνία μου κατεκόπησαν. Ήμου εχωρίστησαν απ' εμού και δεν υπάρχουσι. Δεν υπάρχει πλέον ο εκτείνων τη σκηνή μου και ο σηκώνων τα παραπετάσματά μου. Επειδή οι ποιμένες εμοράνθησαν, τον Κύριον δεν εξεζήτησαν, δια τούτο δε θέλουν συνευοδοθεί και πάντα τα ποίμνια αυτών θέλουν διασκορπιστεί. Ιδού ήχος θορύβου έρχεται και συγκίνηση μεγάλη εκ της γης του βορρά, δια να καταστήσει τας πόλεις του Ιούδα ερήμωσιν κατοικίαν θώων. Κύριε, γνωρίζω ότι ο οδός του ανθρώπου δεν εξαρτάται από αυτού. Του περιπατούτος ανθρώπου δεν είναι το να κατευθύνει τα διαβήματα αυτού. Κύριε, επέδευσόν με, πλην εν κρίση, μη εν το θυμό σου δύναμή με συντελέσεις. Έκχε τον θυμό σου επί τα έθνη, τα μη γνωρίζοντας σε, επί τας γενναίας ήτινες δεν επικαλούνται το όνομά σου, διότι κατέφαγον τον Ιακώβ και κατηνάλωσαν αυτόν και κατεύθυραν αυτόν και ερήμωσαν την κατοικία αυτού. Ο λόγος ο γενόμενος προς Ιερεμίαν παρακυρίου λέγον, ακούσατε τους λόγους της Διαθήκης ταύτης και λαλήσατε προς τους Ιάνδρας Ιούδα και προς τους κατοίκους Ιερουσαλήμ και είπε προς αυτούς. Ούτω λέγει Κύριος ο Θεός του Ισραήλ. Επικατάρατος ο άνθρωπος ώστις δεν υπακούει στους λόγους της Διαθήκης ταύτης, την οποία προσέταξα εις τους πατέρας ημών, καθήν ημέραν εξήγαγον αυτούς εξ Αιγύπτου, εκ της καμίνου της Ιδυράς, λέγον, ακούσατε τις φωνής μου και πράτετε αυτά και πάντα όσα προσέταξα εσάς και θέλετε είστε λαός μου και εγώ θέλω είστε Θεός ημών για να εκπληρώσω τον όρκον τον οποίον όμωσα προς τους πατέρας ημών να δώσω εις αυτούς γην ρέουσα γάλα και μέλι ως εν τη ημέρα ταύτη. Τότε απεκρίθην και είπα αμήν Κύριε. Και ο Κύριος είπε προς εμέ διακήρυξον πάντα στους λόγους τούτους εν τες πόλεις του Ιούδα και εν τες οδείς της Ιερουσαλήμ λέγον. Ακούσατε τους λόγους της Διαθήκης ταύτης και πράτετε αυτούς, διότι ρητός διαμαρτυρήθην προς τους πατέρας ημών καθήν ημέραν ανεβίβασα αυτούς εκ γης Αιγύπτου μέχρι τη σήμερον, εγυρώμενος πρωί και διαμαρτυρώμενος λέγον, ακούσατε τις φωνής μου. Αλλά δεν ήκουσαν και δεν έκλειναν το οτίον αυτών, αλλά περιεπάτησαν έκαστος εν τες ορέξεση της πονηράς αυτών καρδίας, δια τούτο θέλω φέρει επ' αυτούς πάντα στους λόγους της Διαθήκης ταύτης, την οποία προσέταξαν απράτωσιν, αλλά δεν έπραξαν. Και είπε ο Κύριος προς εμέ, συνωμοσία ευρέθη μεταξύ των ανδρών Ιούδα και μεταξύ των κατοίκων της Ιερουσαλήμ. Επέστρεψαν εις τας αδικίας των προπατώρων αυτών ήτινες δεν θέλησαν να ακούσωσι τους λόγους μου. Και αυτοί πήγαν ο πίσω άλλων θεών διαλατρεύωσιν αυτούς. Ο οίκος Ισραήλ και ο οίκος Ιούδας υθέτησαν την διαθήκη μου την οποία έκαμον προς τους πατέρας αυτών. Δια τούτο ούτω λέγει, ιδού θέλω φέρει επ' αυτούς κακών, εκ του οποίου δεν θέλουσι δυνηθεί να εξέλθωσι και θέλουσι βοήσει προς εμέ και δεν θέλω εισακούσει αυτούς. Τότε η πόλη του Ιούδα και οι κάτοικοι της Ιερουσαλήμ θέλουσι υπάγει και θέλουσι βοήσει προς τους θεούς εις τους οποίους θυμιάζουσιν πλην δεν θέλουσι σώσει αυτούς παντελώς εν καιρό της ταλαιπωρίας αυτών, διότι κατά των αριθμών των πόλεών σου ήσαν οι θεοί σου Ιούδα και κατά των αριθμών των οδών της Ιερουσαλήμ ανηγύρατε βωμούς στα ισχρά, βωμούς δια θυμιάζεται στον Βάαλ. Δια τούτο σήμη προσεύχου υπέρ του λαού τούτου και μη ύψωνε φωνήν ιδέησιν υπέρ αυτών, διότι εγώ δεν θέλω εισακούσει όταν κράζουσι προς εμέ εν το καιρό της ταλαιπωρίας αυτών. Αμήν. Ο Θεός βλέπει και συνεχίζει να μιλάει. Βλέπει την αμαρτία, την παράβαση, βλέπει τη μη μετάνοια του λαού Ισραήλ και συνεχίζει να προφητεύει. Με μακροθυμία, με υπομονή, συνεχίζει να κηρύττει το θέλημά του, το λόγο του.
Φωνάζει λοιπόν τώρα την Ιερουσαλήμ λέγοντας «Σύναξον εκ της γης σου όλη την περιουσία σου, εσύ που κατοικείς σε οχύρωμα και αισθάνεσαι ασφάλεια». Είσαι στο οχύρωμα, αισθάνεσαι ασφάλεια, αισθάνεσαι δυνατή, αλλά αδερφοί αγαπητοί, η ασφάλεια στη ζωή του ανθρώπου δεν εξαρτάται από τα οχυρώματα τα οποία στείνουν οι άνθρωποι. Από τα τείχη τα οποία οικοδομούμε για να φυλαχθεί η ζωή μας. Η ασφάλειά μας εξαρτάται από το Θεό και ο Θεός, επειδή δεν είναι προσωπολήπτης, στην πραγματικότητα η ασφάλειά μας εξαρτάται από εμάς τους ίδιους. Και το μέλλον μας και το αύριο της ζωής μας εξαρτάται από τον άνθρωπο, απολύτως, ιδιαίτερα τον άνθρωπο που φέρει το όνομα του Κυρίου, τον άνθρωπο που έχει το Λόγο του Θεού, τον άνθρωπο που έχουν ανοιχθεί σε αυτόν όταν πεπαιδευμένον για να ακούει τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Εσύ λοιπόν που βρίσκεσαι στο οχύρωμα και αισθάνεσαι ασφαλής, μάζεψε την περιουσία σου, γιατί έτσι λέγει ο Κύριος, εγώ θα εξφενδονήσω τους κατοίκους της γης ταύτης αυτή τη φορά, γιατί κι άλλες φορές έχουν αμαρτήσει, κι άλλες φορές έχει ο Κύριος εξαγγείλει κρίση. Και να ξέρουμε αδερφοί και να μην παραβλέπουμε ποτέ ότι η μακροθυμία του Θεού, το έλεος του Θεού είναι μεγάλο, αλλά έχει και όρια. Έρχεται στιγμή που από εκεί και πέρα ο Θεός δεν μπορεί να αλλάξει γνώμη. Τελειώνουν τα πράγματα. Και έτσι λέει τώρα ο Κύριος. Αυτή τη φορά, όσο και αν αισθάνεσαι εσύ ασφαλής, αυτή τη φορά εγώ θα σε εξφεντονίσω μαζί με όλα σου τα υπάρχοντα και θα σε στενοχωρήσω ώστε να μην μπορείς να βρεθείς εκεί που θα σε στείλω. Και ακούνε τη φωνή του Θεού η Ιερουσαλήμ, ο Ιούδας, ο λαός Ισραήλ και φοβόνται. Και πράγματι όταν έρθει ο λόγος του Θεού ελεγκτικός, ένας φόβος μπαίνει μέσα στην καρδιά μας. Αλλά αυτό δεν φτάνει. Αυτός ο φόβος πρέπει να γεννήσει μετάνοια. Γιατί αν ο φόβος αυτός μείνει και παραμείνει χωρίς να έχει έργα μετανοίας, δεν έχει κανένα αποτέλεσμα. Οι άνθρωποι φοβόνται ακόμη και τα μάγια, φοβόνται ακόμη και την ατυχία και τη χρουσουζά, φοβόνται ανοησίες. Κατά τον ίδιο τρόπο φοβόνται και το Λόγο του Θεού. Και μάλιστα όταν διαβάσουμε το Λόγο του Θεού που μιλάει για κρίση, για αντίχριστο, για εφταετία, για αρπαγή, εκεί τρέμουνε. Αλλά αυτό δεν λέει τίποτα. Δεν είναι να φοβόμαστε το κακό. Το να φοβάσαι το κακό δεν έχει αποτέλεσμα. Να φοβόμαστε το Θεό έχει αποτέλεσμα. Γιατί όταν υπάρχει μέσα στην καρδιά μας φόβος Θεού, τότε επιστρέφουμε προς Αυτόν. Όταν υπάρχει φόβος σεισμού, κάνουμε ό,τι μπορούμε. Φτιάχνουμε πιο καλά σπίτια, άμα το σπίτι μας δεν είναι καλό φεύγουμε. Όταν υπάρχει φόβος πλημμύρας, πάλι κάνουμε ό,τι μπορούμε. Όταν υπάρχει φόβος καύσωνος, πάλι κάνουμε ό,τι μπορούμε. Γιατί ο άνθρωπος φοβάται. Φοβάται όταν υπάρχουν οι φυσικές, τα φυσικά προβλήματα. Φυσικές δυνάμεις και οι πνευματικές δυνάμεις. Όταν οι άνθρωποι ακούνε για φαντάσματα, για πεθαμένο, ένας χτύπα ξύλο, φοβόνται. Αλλά και εμείς ο λαός του Θεού, όταν ακούμε το Λόγο του Θεού με κρίση, φοβόμαστε. Έρχεται μια προφητεία που είναι δυσάρεστη. Φοβόμαστε. Τι λέει, δεν λέει τίποτα αυτό. Βλέπουμε ένα ενύπνιο που δεν είναι καλό. Φοβόμαστε. Αλλά δεν έχει αποτέλεσμα ο φόβος αυτός. Ο φόβος αυτός, εάν είναι φόβος Θεού, τότε θα μας οδηγήσει στο να πάμε στο Θεό, να εξομολογηθούμε τις αμαρτίες μας, να μετανοήσουμε, να ζητήσουμε από το Θεό να μας φανερώσει στο τέλος τέλος και τα λάθη μας και τις αμαρτίες μας που δεν τις έχουμε καταλάβει. Και ακόμη να ζητήσουμε έλεος και χάρη από το Θεό να μεταστρέψει τις αποφάσεις Του, αν είναι από ταλαιπωρία σε ευλογία. Γι' αυτό όταν ο Θεός λέει κάτι, δεν το λέει για να μας πει ότι θα συμβεί, αλλά το λέει για να μας πει ότι θα συμβεί αν εμείς δεν αλλάξουμε πορεία,
Αν εμείς δεν μετανοήσουμε, αν όμως εμείς αλλάξουμε πορεία, αν εμείς μετανοήσουμε, αν εμείς επιστρέψουμε στο Θεό, ταπεινωθούμε μπροστά στο Θεό, ζητήσουμε έλεος και χάρη, τότε ο Θεός είναι δυνατός να αλλάξει. Και αλλάζει. Ο Θεός δεν θέλει την ταλαιπωρία του ανθρώπου. Μας κάλεσε εις απόλαυσιν ευλογίας. Ευαρεστείτε εις το να μας ευλογεί. Δεν ευαρεστείτε εις το να μας ταλαιπωρεί, για να μάθουμε, για να διορθωθούμε. Τώρα ο λαός Ισραήλ εδώ πέρα φώναξε, αλλά τι κάνει, για να δούμε. «Ουέισε με», φωνάζει η Ιερουσαλήμ, «δια τη θράψη μου, η πληγή μου είναι οδυνηρά». Η πληγή που έρχεται είναι μεγάλη, συντριπτική. Και εγώ είπα ότι θα το ξεπερνούσα, περαστικό είναι, έτσι λέμε. Το όντι, τούτο είναι πόνος μου και πρέπει να υποφέρω αυτόν. Θα περιμένω και θα φύγει. Θα ξεπεραστεί. Δεν είναι αυτό, αδερφοί, δεν είναι να έχουμε μια ελπίδα ότι θα περάσει. Δεν είναι να έχουμε μια ελπίδα ότι εμείς θα το διορθώσουμε. Λέγανε παλιά αλλού ο λαός Ισραήλ. Έπεσαν, λέει, οι κατοικίες μας, εμείς θα τις ξαναχτίσουμε. Και ο Θεός λέει, εσείς θα τις ξαναχτίσετε και εγώ θα τις ξαναγκρεμίσω. Περαστικό είναι. Είναι η λάθος ανθρώπινη σκέψη. Θα το ξεπεράσω. Με υπομονή θα περάσει, θα φύγει το κακό. Δεν είναι έτσι. Το κακό δεν έρχεται τυχαία και δεν φεύγει τυχαία. Τίποτα δεν είναι που συμβαίνει στη ζωή του ανθρώπου και δεν το επιτρέπει και δεν το κάνει ο Θεός. Εάν το πιστεύουμε αυτό, αν ακόμη το γνωρίζουμε αυτό, τότε ελπίζουμε ή ότι ο Θεός θα το αποτρέψει και θα περάσουμε, ή αν μπούμε μέσα σε αυτό το κακό, ο Θεός θα το διορθώσει και θα τον ευχαριστήσουμε και θα τον δοξάσουμε. Αλλά να πούμε θα το προσπεράσουμε μόνοι μας, μπόρα είναι θα περάσει, αυτά είναι ανθρώπινα λόγια που δεν έχουν καμία σχέση με το Λόγο του Θεού και με το θέλημα του Θεού. Εγώ είπα λοιπόν το όντι ότι είναι πόνος μου και πρέπει να υποφέρω αυτόν. Όμως τώρα τι βλέπω, η σκηνή μου ερημώθηκε, τα σκηνιά της σκηνής μου κατεκόπησαν, οι ιοί μου έφυγαν από μένα και δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει αυτός που θα ξαναστήσει τη σκηνή μου. Δεν υπάρχει αυτός που θα εκτείνει τη σκηνή μου και θα σηκώσει τα παραπετάσματά μου. Και με επίγνωση αναφέρουν σε αυτή την προσευχή τους, τη λανθασμένη, αναφέρουν την αιτία. Και πολλές φορές ξέρουμε τις αιτίες, τη διόρθωση δεν ξέρουμε. Την αιτία την ξέρουμε, το κακό που ήρθε, γιατί ήρθε πολλές φορές, όχι όλες, πολλές φορές το ξέρουμε, το υπολογίζουμε. Εκείνο όμως που είναι σημαντικό δεν είναι το γιατί ήρθε ή αυτό που λέμε καλά να πάθει αυτός. Δεν είναι καλά να πάθει αυτός. Έπαθε, έπαθα, ο άλλος έπαθε, το πρόβλημα είναι πως διορθώνονται όλα αυτά. Η διόρθωση είναι αυτή που ενδιαφέρει το Θεό, η διόρθωση είναι αυτή που ενδιαφέρει και εμάς. Πρέπει τουλάχιστον να ενδιαφέρει και εμάς. Να διορθωθεί το κακό. Να μεταβάλει ο Θεός την κατάρα σε ευλογία. Μπορεί βέβαια. Μόνο ο Θεός μπορεί όμως. Και αυτό εμείς επιδιώκουμε. Βέβαια καλό είναι να ξέρουμε και την αιτία. Γιατί? Όχι γιατί η αιτία θα διορθώσει τα πράγματα, αλλά η αιτία τον άλλον θα προφυλάξει εμάς να μην κάνουμε τα ίδια λάθη. Και να η αιτία του μεγάλου κακού. Επειδή οι ποιμένες εμοράνθησαν και τον Κύριον εξεζήτησαν, δια τούτο δεν θα ευωδοθούνε και όλα τα ποίμνια αυτών θα διασκορπιστούνε. Να τώρα ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα το οποίο δημιουργείται πάρα πολλές φορές στη ζωή των ανθρώπων των χριστιανών. Σοφός, πιστός, μελετάει το Λόγο του Θεού, προσεύχεται, προφητεύει, κηρύττει, υπηρετεί την Εκκλησία, υπηρετεί τους αδελφούς, υπηρετεί το έργο του Θεού. Όμως κάτι είναι δυνατό να μας ξεφύγει.
Τον Κύριον δεν εξεζήτησαν. Και θυμηθείτε, αδερφοί, όσες φορές ο άνθρωπος όταν ξεκινάει δεν ζητάει το Θεό και δεν αφιερώνει τα έργα του στο Θεό, δεν μπορεί να ευωδωθεί. Γι' αυτό δεν ευωδώθηκαν. Και όλα τα ποιμνιά τους θα διασκορπιστούν. Χωρίς βοήθεια, χωρίς να ζητήσουμε βοήθεια, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ανεφεμού δεν δίναστε να κάνετε ουδέν. Οι μαθητές ξεκίνησαν να πάνε απέναντι στη θάλασσα. Καιρός ήταν καλός, τον Κύριο τον βάλαν πίσω στην πρίμνη, αποκοιμήθηκε. Εύκολα τα πράγματα, δεν υπάρχουν εύκολα πράγματα. Και δεν υπάρχουν εύκολα πράγματα γιατί δεν είμαστε μόνοι μας. Στη ζωή αυτή, αδελφοί αγαπητοί, εκτός από τον Κύριο που πρέπει να τον έχουμε, να μην αποκοιμιέται, να μην ξεχνιόμαστε εμείς, να μην είμαστε απρόσεκτοι, να μην κοιμόμαστε, να είμαστε άγρυπνοι, να είμαστε προσεκτικοί, να μην ξεχνιόμαστε και δεν προσευχόμαστε, να προσευχόμαστε για να μην εισέλθουμε εις πειρασμό. Προσέχετε, αγρυπνείτε, προσεύχεστε για να μην εισέλθετε σε πειρασμό. Γιατί αν εισέλθει σε πειρασμό, δεν είναι βέβαιο ότι θα τα καταφέρεις. Δεν θα ευωδοθείς αν δεν εξητείς τον Κύριο. Ξεκινάς την ημέρα σου χωρίς τον Χριστό και πιστεύεις ότι θα πάει καλά η ημέρα σου. Δεν θα ευωδοθείς. Δεν σου λέω να κάνεις προσευχή 5 ώρες, ούτε 3, ούτε 2, ούτε 1. Πες, δώσε, αφιέρωσε την ημέρα σου στον Χριστό. Κύριε, πες, πάρε έτσι απλά. Ζήτησε τον Κύριο να αναλάβει την ημέρα σου. Ζήτησε τον Κύριο να αναλάβει τη ζωή σου. Μην ξεχνάμε, χωρίς τον Χριστό δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εμοράνθησαν, λέει, ποιμένες. Ποιμένες είναι. Έχουν ποιμνία. Μπορεί να είναι και καλοί ποιμένες. Αλλά εμοράνθησαν γιατί δεν εξεζήτησαν τον Κύριο. Έβαλαν τον Κύριο πίσω, ξεκινήσανε. Καλός καιρός, ξαφνικά είναι αιμοστρόβιλος. Τώρα, Κύριε, δεν σε μέλη χανόμαστε. Τότε τον ξύπνησαν. Όχι τότε, αδερφοί. Μπροστά το Χριστό. Μπροστά στη ζωή μας. Σε κάθε τι. Στη δουλειά μας, στο σχολείο μας, στα μαθήματά μας, οι νέοι, στη ζωή μας, στην οικογένειά μας, στα παιδιά μας, οι μεγαλύτεροι, στην εκκλησία, οι άνθρωποι του Θεού, πάντοτε τον Χριστό μπροστά. Εάν δεν το κάνεις αυτό, θα βρεθείς σε δυσάρεστες εκπλήξεις στη συνέχεια. Όσο και αν φαίνονται τα πράγματα εύκολα και ήσυχα. Ούτε εύκολα είναι, ούτε ήσυχα είναι, γιατί όπως είπαμε δεν είμαστε μόνοι μας, υπάρχει ένας εχθρός που θέλει να πλανήσει ή δυνατόν και τους εκλεκτούς. Να καταπιεί όσους γίνεται περισσότερο. Γυρίζει γύρω γύρω. Και αν δεν βάλουμε το Χριστό μπροστά, δεν θα ευωδοθούμε. Και το χειρότερο δεν είναι ότι δεν θα έχουμε την εύνοια του Θεού. Το χειρότερο είναι ότι τα ποίμνια μας θα διασκορπιστούν. Το έργο μας θα χαθεί, θα χαλάσει. Και το ποίμνιο μπορεί να είναι το χωράφι σου, είναι ο αργοχρός σου. Τα παιδιά σου, η δουλειά σου, η εκκλησία, η ζωή σου, η οικογένειά σου. Θα διασκορπιστεί. Δεν δικαιολογείται να είμαστε μωροί ποιμένες, απρόσεκτοι, κοιμισμένοι και μη προσευχόμενοι, όταν μας το λέει ο Λόγος του Θεού. Ξέρουν την αιτία, αλλά δεν ξέρουν τη διόρθωση. Εμείς τώρα ξέρουμε και την αιτία. Γι' αυτό ο Θεός να μας καταστήσει προσεκτικούς, να μην ξεχνιόμαστε, αδερφοί. Δεν είναι ότι δεν θέλουμε. Ποιος από εμάς τώρα να το ρωτήσω, είναι δυνατόν να πει δεν θέλω να ζητήσω τον Κύριο? Δεν υπάρχει τέτοιος άνθρωπος. Πόσοι όμως από εμάς θα είμαστε, αν το ρωτήσω, πόσες φορές έχεις ξεχάσει να εξητήσεις τον Κύριο κάποιες στιγμές ή κάποιες μέρες στη ζωή σου? Πιστεύω όλοι. Εκεί είναι το κρίσιμο σημείο. Ξεχνιόμαστε, παρασυρώμαστε. Υπάρχει και σε αυτό θεραπεία. Κύριε, θύμιζέ μου.
Κύριε, βάλε στην καρδιά μου ή στην ψυχή μου πάντοτε να σε ζητώ. Βάλε μου αυτό το φόβο του Θεού στην καρδιά μου, ποτέ να μην ξεχνάω να αναφέρομαι και να επικαλούμε το όνομά μου, το όνομά σου σε κάθε βήμα της ζωής μου. Ο Θεός, αδερφοί αγαπητοί, ξυπνάει. Θυμάμαι όταν ήμουν πριν πολλά χρόνια, όταν ήμουν στον πύργο, είχα κοιμηθεί 6 ώρα και έπρεπε να ξυπνήσω 7. 6 ώρα το πρωί και έπρεπε να ξυπνήσω 7. Έπεσα, κοιμήθηκα, έβαλα το ξυπνητήρι και εκεί που ακούω καμπάνες να χτυπάνε, ταν-ταν-ταν, και με ένα περίεργο χτύπημα. Και ώρα ξυπνάω, σταματήσαν οι καμπάνες. Κοιτάω, δεν υπήρχαν καμπάνες. Εκείνη τη στιγμή το ξυπνητήρι. Χάρηκα, λέω, ο Θεός ήταν. Είχαν περάσει από τότε 23-24 χρόνια. Το Σάββατο ήταν να πάω στο σταθμό. Αλλά έχω πει στο Θεό, Κύριε, επειδή εμένα με πιάνει και ο ύπνος καμιά φορά, να με ξυπνάσει εσύ. Το πρωί λοιπόν έβαλα το ξυπνητήρι, ήμουν στον κάλαμο να πάω στο σταθμό. Το έβαλα ξυπνητήρι 7.30. 7 η ώρα, τι ώρα το έβαλα, τέλος πάντων. Μετά από 20 λεπτά ακούω καμπάνες. Νταν-νταν-νταν, και ένα ωραίο χτύπημα, αδερφοί. Τα άκουσα τις καμπάνες των ανθρώπων και ήταν αηδιαστικές. Νταν-νταν-νταν, ένα ωραίο χτύπημα. Ξύπνησα πάνω και λέω της Άννας, ήμουν στο Μαρούσι, ψέματα λέω. Και λέω της Άννας, ευτυχώς βρε Άννα, το έλεγα σοβαρά όμως, ευτυχώς που χτύπαχησαν οι καμπάνες και ξύπνησα. Λέω, ποιες καμπάνες? Λέω, οι καμπάνες. Λέω, Κύριε μου, εσύ με ξύπνησες πάλι. Αδερφοί, ο Θεός ενεργεί θαυμάσια. Δοκιμάστε το. Το έχω ακούσει δηλαδή από πολλούς από εσάς. Δεν είμαι ούτε ο πρώτος, ούτε ο τελευταίος. Έχω ακούσει αδερφούς που λέει, εγώ δεν μπορώ να ξυπνήσω. Και λέω, Κύριε, ξύπνησέ με, και έρχεται και με ξυπνάει. Μάλιστα, η Άννα μου έλεγε, ξέρεις, μου λέει, πώς με ξυπνάει ο Θεός. Πότε μου λέει, ακούω Άννα και ξυπνάω. Πότε μια φορά μου λέει, αισθάνθηκα ότι μου τράβηξε τα μαλλιά. Την κοίταγα καλά-καλά εγώ. Για να το λες, έτσι θα είναι. Και εκείνη την περίοδο σώθηκε μια κοπελίτσα. Μια κοπελίτσα, αδερφή, πάρα πολύ φτωχή. Κοιμότανε σε ατέλειωτο σπίτι, ας πούμε, σε γιαπή. Πολύ καλό κορίτσι όμως. Λοιπόν, αυτή δεν είχε ξυπνητήρι. Λέω, δουλεύεις? Ναι, μου λέει, έπιασα δουλειά. Την είχαμε γνωρίσει τότε, μόλις είχε σωθεί. Λέω, τι ώρα πιάνεις δουλειά? Μου λέει, πιάνω πολύ πρωί. Δηλαδή, λέω, 5. Και πώς ξυπνάς, ρε παιδί μου? Έχεις ξυπνητήρι? Όχι, μου λέει, δεν έχω. Λέω, τέλος πάντων. Έχεις ξυπνητήρι? Λέει, όχι. Και πώς ξυπνάς? Α, λέει, πότε μου φωνάζει το όνομά της, Πόπι. Και όταν δεν ξυπνάω, μου τραβάει και τα μαλλιά. Λέω, Κύριε μου, ίδιος είσαι, ίδιος. Ευχαριστούμε το Θεό, αδερφέ. Αυτό γιατί το λέω? Ό,τι του ζητήσουμε με απλότητα, ο Θεός το κάνει. Δεν το κάνει, δεν είναι αστείο. Ήταν πολύ σοβαρό, έπρεπε να ξυπνήσω εγώ το Σάββατο, γιατί αν δεν με ξύπναγε, θα ξυπνάγα το μεσημέρι. Και η Άννα το ίδιο κοιμήθηκε. Ευτυχώς που χτυπάγανε οι καμπάνες και ξύπνησα. Μου λέει, Άννα, ποιες καμπάνες? Ο Θεός, αδερφοί, ό,τι του ζητάμε το κάνει. Εάν του ζητάμε να μας ξυπνήσει και μας ξυπνάει, δεν θα μας θυμίζει? Που είναι τόσο σοβαρό αν του ζητήσουμε να βάλει στην καρδιά μας αυτή την επιθυμία να εξητούμε τον Κύριο πάντοτε όταν ξεκινάμε κάτι στη ζωή μας. Το πρωί, Κύριε, σε παρακαλώ, πάντοτε να προσεύχομαι. Σας έχει τύχει να ξεχάσετε να προσευχηθείτε? Δεν ξέρω εσάς, εμένα μου έχει τύχει. Ξύπνησα νισταγμένος από τότε που δούλευα. Τώρα είναι πιο εύκολο. Τότε που δούλευα, ξύπνησα νισταγμένος, άργησα να σηκώθηκα, γρήγορα έφυγα. Στον δρόμο, πάπη ήρθε ο Κύριος. Για, με ζήτησες? Κύριε, στο προχώραγα με τα πόδια μέχρι να πάω στο αυτοκίνητο, προσευχόμουν. Κύριε, σε παρακαλώ, την ημέρα μου. Ό,τι του ζητάμε το κάνει. Είναι δε τόσο σοβαρό να εξητάμε τον Κύριο, όσο σοβαρό είναι να επιδιώκουμε και να έχουμε την εύνοια του Θεού. Η εύνοια του Θεού είναι δοσμένη για τα παιδιά του Θεού. Είναι απαράδεκτο να μην την έχουμε. Απαράδεκτο, ανεπίτρεπτο. Και να πεις ότι θέλει πολλά πράγματα ο Θεός,
Τίποτα δεν θέλει. Να αφιερώσουμε τη ζωή μας, να αφιερώνουμε τη μέρα μας, να αφιερώνουμε τα ζητήματά μας στον Θεό και αυτός θα ενεργεί. Αφιέρωνε, λέει, τα ζητήματά σου στον Θεό και αυτός θα ενεργήσει. Πώς θα ενεργήσει? Ξέρει αυτός. Έχει τρόπους αυτός να ενεργεί με θαυμασίους. Ο λαός Ισραήλ λοιπόν ήξερε το πρόβλημα, δεν ήξερε τη λύση. Και ο Ιερεμίας προσεύχεται. Και προσεύχεται ο Ιερεμίας με επίγνωση. Γιατί λέει ο λαός του Ιούδα, ιδού ήχος θορύβου έρχεται, συγκίνησης μεγάλη εκ της γης του βορρά, για να καταστήσει τας πόλεις του Ιούδα ερήμος, η κατοικία θόρμου. Πω, όπου έρχονται φήμες, ότι κατεβαίνει ο Ναβουχοδονόσορ εναντίον της Ιερουσαλήμ, δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Και του Κυρίου δεν τον εξήτουνε. Και έχουν τους δικούς τους θεούς, τις δικές τους ασχολίες, τα δικά τους ζητήματα. Και ο Ιερεμίας, ο καημένος, προσεύχεται και λέει, Κύριε, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι η οδός του ανθρώπου δεν εξαρτάται από αυτόν. Ο Ναβουχοδονόσορ κατεβαίνει προς την Ιερουσαλήμ όχι γιατί αυτός θέλει, αλλά γιατί εσύ τον φέρνεις. Το κακό έρχεται όχι από μόνο του, εσύ το φέρνεις. Του περιπατούντος ανθρώπου δεν είναι το να κατευθύνει τα διαβήματα αυτού. Δεν έρχεται ο άνθρωπος από μόνος του. Όπως στην παραβολή του σκαλού Σαμαρίτου, κατά συγκυρία ο ιερεύς πέρασε από μπροστά του ετοιμοθάνατου τραυματισμένου ανθρώπου, κατά συγκυρία ο Θεός τον οδήγησε. Και είναι επίσης πολύ σημαντικό, αγαπημένα μου αδέλφια, να γνωρίζουμε ότι τα διαβήματά μας προέρχονται από το Θεό. Θέλω να διαβάσουμε λίγα εδάφια για να το καταλάβουμε, αν τα βρω με τη χάρη του Χριστού. Είναι το πρώτο στη σελίδα 529. Μάλλον να διαβάσουμε πρώτα στη σελίδα 596. Είναι από τις Παροιμίες, το κεφάλαιο 16, γιώτα σίγμα, και το εδάφιο 9. Σελίδα λοιπόν 596, Ιώτα σίγμα 9 κεφάλαιο. Για ακούστε τι ωραία που τα λέει ο Λόγος του Θεού. Η καρδία του ανθρώπου βουλεύεται την οδόν αυτού. Σκέφτεται ο άνθρωπος τι να κάνει, πώς να περπατήσει. Αλλά τελικά ο Κύριος διευθύνει τα βήματα αυτού. Δηλαδή εγώ σκέφτομαι να κάνω αυτό, αλλά κάνω το άλλο. Γιατί? Γιατί επεμβαίνει στη ζωή μου ο Θεός. Να λοιπόν γιατί έχει σημασία να εξητούμε τον Κύριο. Γιατί όταν εξητούμε τον Κύριο και λάθος αποφάσεις να πάρουμε, θα έρθει ο Θεός και θα τις διορθώσει. Τι θα κάνει? Θα βάλει εμπόδια, θα μας βάλει δελεάσμους καλούς, θα αλλάξει τις καταστάσεις. Όταν εξητούμε λοιπόν το πρόσωπο του Κυρίου στην οδό μας, τι του λέμε? Εμείς, Κύριε, πάμε προς τα εκεί, αλλά εσύ θα κατευθύνεις τα διαβήματά μας στην οδό της ευλογίας που εσύ έχεις ετοιμάσει. Να διαβάσουμε και ένα άλλο εδάφιο στη σελίδα 599. Το 24 εδάφιο από το κεφάλαιο Κάπα. Κάπα 24. Τα διαβήματα του ανθρώπου διευθύνονται υπό του Κυρίου. Πώς λοιπόν ο άνθρωπος ήθελε γνωρίσει την εαυτού οδό? Τώρα μιλάμε τα βεβαιότητος, καταλάβατε. Τα διαβήματα του ανθρώπου κατευθύνονται, διευθύνονται υπό του Κυρίου. Εάν λοιπόν διευθύνονται υπό του Κυρίου, πώς ο άνθρωπος θα γνωρίσει τον δρόμο του, πώς θα ξέρει τι θα κάνει? Άρα δεν μπορούμε, αδελφοί, ούτε αποφάσεις να πάρουμε. Και οι αποφάσεις που παίρνουμε, όταν τις αφιερώσουμε στο Θεό και εξητήσουμε τον Κύριο και λανθασμένες θα είναι, μπορεί και τα διορθώνει. Γι' αυτό τι λέει ο Λόγος του Θεού? Μην λες αύριο θα πάω εκεί, αύριο θα πάω εδώ, θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο. Πες πρώτα ο Θεός, πες Θεού θέλοντος, βάλε το Θεό δηλαδή μπροστά. Το πρώτα ο Θεός και το Θεού θέλοντος δεν είναι η έκφραση που εμείς λέμε θα πας πρώτα ο Θεός και νούμε ναι. Δεν είναι αυτό που λέει το Ευαγγέλιο. Όταν ο Ιάκωβος λέει Θεού θέλοντος, πρώτα ο Θεός, το εννοεί.
Όταν λες θα κάνω αυτό, θα πεις με βεβαιότητα, με επίγνωση, εάν το θέλει ο Θεός. Αν δεν το θέλει ο Θεός, εγώ δεν πάω. Και τελικά να διαβάσουμε και το εδάφιο που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι σελίδα 529. Τ' άφησα τελευταίο λάμπτα, ζήτα κεφάλαιο, 23 εδάφιο. 37 κεφάλαιο, 23 εδάφιο. Όταν υπό Κυρίου κατευθύνονται τα διαβήματα του ανθρώπου, η οδός αυτού είναι αρεστή εις αυτόν. Τώρα φτάνει στο χριστιανό. Όταν κατευθύνονται, δηλαδή σημαίνει ότι μπορούνε, μπορεί και, και είναι δυνατόν να μην κατευθύνονται. Μπορεί να κατευθύνονται λοιπόν τα διαβήματά μου από το Θεό όταν του το εξητώ και του δίνω το δικαίωμα να αναλάβει και να με εμποδίσει και να με οδηγήσει. Αλλά υπάρχει περίπτωση είτε πεισματοδός να επιμένω στη δική μου απόφαση και στην επιθυμία της καρδιάς μου, ή να έχει μεγαλύτερη εξουσία ο διάβολος και ο κόσμος στη ζωή μου, επειδή δεν έχω ζητήσει βοήθεια και δεν έχω εξητήσει τον Κύριο. Να γιατί, όταν δεν εξητούμε τον Κύριο δεν ευωδώνεται η οδός μας. Όταν δεν εξητούμε τον Κύριο είμαστε σαν μωροί ποιμένες και διαλύονται τα ποιμνιά μας. Γιατί επεμβαίνει πια στο περπάτημά μας η δύναμη της επιθυμίας της καρδιάς μας, όπου η καρδιά μας είναι απατηλή υπερπάντα και σφόδρα διεφθαρμένη, ή επεμβαίνει ο κόσμος και αποκτά εξουσία ο κόσμος στο να μας οδηγήσει, ή ακόμη χειρότερο επεμβαίνει και ο διάβολος με τα παιδιά του για να μας κατευθύνει σε άλλους δρόμους. Αυτή είναι η αμαρτία. Περπατάει πια ο άνθρωπος όχι με την οδηγία και τη διοίκηση του Πνεύματος του Αγίου, αλλά κατά την επιθυμία της καρδιάς του και κατά την όραση του και όχι δια της πίστεως. Πόσο λοιπόν τώρα πιο σημαντικό γίνεται το πρόβλημα που διαπιστώνει ο λαός Ισραήλ και το εξηγεί η προσευχή του Ιερεμία. Πόσο πιο σημαντικό είναι. Εάν δεν εξητείς τον Κύριο, δεν θα ευωδοθείς. Γιατί? Γιατί δεν θα κατευθύνονται τα διαβήματά σου από το Θεό. Και αν δεν κατευθύνονται τα διαβήματά σου, δεν διευθύνονται τα διαβήματά σου από το Θεό, δεν είναι ευάρεστα η οδή σου. Και αν δεν είναι ευάρεστη η οδή σου, δεν έχεις την εύνοια του Θεού. Και αν δεν έχεις την εύνοια του Θεού, είσαι ανυπεράσπιστος. Γι' αυτό ο πεισματάρης γιος, λέει η Γραφή, θανατώνεται, το ξέρετε. Τον πεισματάρι γιο στην Παλαιά Διαθήκη τον λιθοβολούσανε. Γιατί είναι για θάνατο. Και στην Παλαιά Διαθήκη ο πεισματάρις γιος στον πατέρα και στη μητέρα. Στην Καινή Διαθήκη ο πεισματάρις γιος του Θεού. Λέει θες δε θες Θεέ μου, εγώ αυτό θέλω. Δεν με νοιάζει εμένα, εμένα αυτό μ' αρέσει, αυτό θέλω. Ξέρετε αδερφοί αγαπητοί, αυτό φέρνει ταλαιπωρία στον άνθρωπο. Για οποιασδήποτε καταστάσεις. Το θέλω αυτό. Δεν περπατάμε σύμφωνα με το θέλω μας. Περπατάμε σύμφωνα με το θέλω του Θεού. Γιατί όταν αφήσουμε το θέλω μας να κατευθύνει, τότε το Θεό το βγάζουμε στην άκρη και εμείς μπαίνουμε πια στην ταλαιπωρία. Να σας πω μερικά παραδείγματα. Θυμάμαι ήταν παλιά μια κοπελίτσα που έλεγε θέλω να παντρευτώ αυτόν. Ε παιδάκι μας τον άνθρωπο αυτόν. Όχι, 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 όχι. Γιατί να σας πω ότι η ζωή της ήταν κόλαση μετά. Κόλαση. Ήταν ερωτευμένη βλέπεις. Θυμάμαι ένα πιο απλό. Ήταν μια κοπέλα η οποία ήθελε να μπει στην ιατρική. Άριστη μαθήτρια. Δίνει την πρώτη φορά, δεν πετυχαίνει. Λέει δεν πειράζει, θα ξαναδώσουμε. Δίνει τη δεύτερη φορά, άριστη σας λέω, δεν πετυχαίνει. Λέει θα ξαναδώσουμε. Και όταν έρχεται η περίοδος των εξετάσεων, νηστείες, προσευχές, δεν τρώγανε τίποτα. Όλο νηστεύαν και προσευχόντουσαν. Μπαίνει ένας αδερφός μέσα, λέει τι κάνετε εδώ ρε παιδιά. Λέει νηστεύουμε, λέει για να πρέπει και να μη θέλει ο Θεός να την περάσει. Έτσι πως κάνετε θα τον αναγκάσετε να την περάσει.
και δεν θα τους γίνει καλό. Αυτοί δεν το καταλάβανε και πέρασε στην ιατρική κοπέλα. Το τρίτο έτος τα παράτησε. Δεν μπορούσε να συνεχίσει με τα πτώματα, με την ταλαιπωρία της ιατρικής. Και ο Θεός την είχε περάσει τη φαρμακευτική. Τελικά δεν σπούδασε τίποτα. Γιατί πήγε 3 χρόνια, μετά δεν μπορούσε να συνεχίσει. Δεν είναι να επιμένουμε, είναι να εξητούμε τον Κύριο. Αν εξητούμε τον Κύριο, ο Θεός θα κάνει μεγαλεία. Θα ανοίγει δρόμους. Εγώ είμαι, λέει, αυτός που ανοίγω και κανείς δεν κλείνει. Θες να περάσεις από αυτό το δρόμο που σου ανοίγει ο Κύριος, εκείνη η ευλογία. Θύρα ανεωγμένη εμπροστά σου. Πέρνα. Κι εγώ είμαι όμως ο κλείον που κανένας δεν μπορεί να ανοίξει. Χτυπάω, να ανοίξω την κλειστή πόρτα. Δεν ανοίγει. Ξαναχτυπάω, δεν ανοίγει. Εγώ τραυματίζομαι. Και εγώ δεν καταφέρνω. Και αν τελικά οικετεύσουμε και το Θεό, ορκίσουμε το Θεό και μας ανοίξει, θα βρεθούμε μπροστά σε αγκάθια. Ο χριστιανός είναι ευέλικτος. Όχι κάνοντας πολιτική. Καλός πολιτικός, λέει, είναι αυτός που έχει ευελιξία. Ξέρει και ελύσεται, σαν το φίδι. Καλά λένε. Καλός χριστιανός είναι ευέλικτος. Ξέρει και ελύσεται ακολουθώντας το θέλημα του Θεού. Δεν υπάρχει αυτό είναι. Αυτό είναι Θεού θέλοντος. Αν ο Θεός θέλει. Μας δίνει το δικαίωμα να ζητάμε. Και να ζητάμε με τεπιμονής. Αλλά η ασφαλής προσευχή είναι: Κύριε, θέλω, αλλά τελικά κάνε όχι αυτό που εγώ θέλω, αυτό που εσύ θέλεις. Αυτή έχει ασφάλεια η προσευχή μας. Και ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός έτσι προσευχήθηκε στην πιο δύσκολη προσευχή της ζωής του στη γη. Πάτερ, αν είναι δυνατόν, ας παρέλθει το ποτήριον αυτό απ' εμού. Φοβερό ποτήρι. Ποτήρι θανάτου, ονειδισμού για τη σωτηρία των ανθρώπων. Αν μπορείς να βρεις άλλο τρόπο να σώσεις τους ανθρώπους, απάλλαξέ με από αυτό το ποτήρι. Αλλά δεν τέλειωσε εκεί. Γιατί αν του το ζήταγε, τι λέει ο Χριστός? Εγώ εξεύρω ότι εσύ πάντοτε μ' ακούς. Θα τον άκουγε, αλλά εμείς δεν θα είχαμε σωθεί. Το έργο του Θεού δεν θα είχε γίνει. Και πάνω από το δικό του θέλημα, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός πάντοτε επιμένει και μας βεβαιώνει, βάζει το θέλημα του Πατρός του. Πλην όχι όπως εγώ θέλω, αλλά όπως εσύ. Και ξέρετε, ο Πατέρας δεν το απάντησε. Καθόλου λέξη. Μόνο που έστειλε αγγέλους να τον παρηγορήσουμε. Και έβγαιναν, λέει, σαν αίμα ο ιδρώτας της αγωνίας από το μέτωπό του. Και έχει στείλει αγγέλους να τον παρηγορήσουμε. Δεν του είπε όχι πρέπει, δεν πρέπει, τίποτα. Δεν μίλησε. Και ο Κύριος προχώρησε. Γιατί πολλές φορές ο Θεός δεν μας μιλάει. Και δεν μας μιλάει γιατί μας έχει δώσει εντολή να προχωρήσουμε. Μην το πάθουμε σαν το Βαλάμ. Έρχεται ο Βαλάκ και του λέει: πάρε δώρα να καταραστείς το λαό Ισραήλ. Ο Βαλάμ ήταν προφήτης του Κυρίου. Λέει: δεν έρχομαι αν δεν ρωτήσω τον Κύριο. Λέει: πήγαινε, ρώτησε. Πάει, προσεύχεται. Θεέ μου, προφήτης. Του μιλούσε ο Θεός στόμα με στόμα. Να πάω να καταραστώ το λαό Ισραήλ για να μου δώσει τα δώρα ο Βαλάκ. Και του λέει ο Θεός: όχι, λέει. Αυτούς που εγώ ευλογώ, εσείς πώς θα τους καταραστείς? Δηλαδή να μην πάω, όχι, αφού τους ευλογώ εγώ, εσύ θα πας να τους καταραστείς? Ξυπνάει το πρωί, λέει: δεν πάω. Μα σε παρακαλώ, δεν πάω, αφού ο Θεός μου είπε να μην πάω. Επιστρέφει ο Βαλάκ με πολλαπλάσια δώρα και με μεγαλύτερες τιμές και δόξα. Λέει: τώρα θα έρθεις να μας καταραστείς το λαό Ισραήλ? Να τώρα ο Βαλάμ. Θα πάω να ρωτήσω ξανά. Γιατί? Θα αλλάξει γνώμη ο Θεός επειδή ο Βαλάκ σου φέρε πιο πολλά δώρα? Τι είναι ο Θεός, μπακάλις? Τώρα που σου φέρε πιο πολλά δώρα μπορεί να σ' αφήσω? Δεν είναι έτσι ο Θεός. Ο Θεός λέει και δεν μεταμελείται σε αυτά που λέει. Δεν είναι άνθρωπος να ψευστεί.
Και δεν είπε μήπως έκανα λάθος, γιατί μπορούμε μήπως έκανα λάθος και Κύριε σε παρακαλώ με βεβαιώσεις, άλλο αυτό εδώ είναι η αδυναμία του ανθρώπου, μπορούμε να το κάνουμε. Αλλά εδώ λέει ο Θεός μου είπε να μην πάω. Και ξαναπάει, λέει Θεέ μου, τώρα που μου φέρε πιο πολλά δώρα να πάω, πήγαινε του λέει ο Θεός. Αφού επιμένεις πήγαινε. Τώρα δεν είναι όμως τα βήματά του, δεν διευθύνονται από τον Θεό. Τώρα διευθύνονται από την καρδιά του. Ο Θεός όμως αγαθός, καθώς ήταν πάνω στο γαϊδουράκι του, ένας άγγελος στέκεται με ρομφαία γυμνή, σε ένα στένεμα, σε ένα βράχο. Το γαϊδουράκι το έβλεπε, τον άγγελο με τη ρομφαία τη γυμνή. Ο Βαλάμ δεν το έβλεπε. Προχώρα βρε, βιαζότανε κιόλας να πάρει τα δώρα. Το γαϊδουράκι το σταμάτησε. Μια κλωτσά, τίποτα το γαϊδουράκι. Δεύτερη κλωτσά, τίποτα. Βγάζει και τη ράβδο, το αρχίζει και το δέρνει. Και του δίνει φωνή ο Θεός το γάιδαρο, για να καταλάβει ο Βαλάμ. Λέει, γιατί λέει με βάρας, σε έχω άλλη φορά ταλαιπωρήσει, σε έχω ανυπακούσει, όποτε μου λέγες να περπατήσω δεν περπάταγα, όποτε μου λέγες να σταματήσω δεν σταμάταγα. Και εκείνη τη στιγμή κάνει ο Θεός έτσι και του δείχνει τον άγγελο. Τον είδε τον άγγελο και τρομοκρατήθηκε ο Βαλάμ. Λέει, γι' αυτό λέει το γαϊδούρι δεν προχωρούσε, θα με σκότωνε ο άγγελος. Λέει ο άγγελος, πού πας? Λέει, ο Κύριος μου είπε να περάσω. Έκανε στην άκρη ο άγγελος, πέρασε. Από εκεί και πέρα άρχισαν οι ταλαιπωρίες, να μην πούμε τώρα. Στο τέλος έφτασε, αδερφοί, να γίνει μάντης. Ο προφήτης του Θεού έγινε μάντης, δηλαδή με πνεύματα από νηρό προχωρούσε πια. Δεν είναι ο Θεός, δεν εμπέζεται. Μπορούμε να παίζουμε με το Θεό. Ο Κύριος μας, τι ωραία, αν είναι δυνατόν δεν του μίλησε ο Θεός. Πατέρας, και δεν μίλησε καθόλου. Γιατί είχε εντολή. Ζήτησε κάτι που ήταν σκληρό. Το σκληρό δεν ήταν ο θάνατος. Το σκληρό ήταν το επάνω στο σταυρό του Γολγοθά θα άστρεφε το κεφάλι του ο πατέρας και θα μένε μόνος του ο άνθρωπος Ιησούς Χριστός. Μόνος του, χωρίς την παρουσία του Θεού. Εμείς ποτέ δεν έχουμε μείνει μόνοι μας. Ο Ιησούς έμεινε μόνος του, γι' αυτό γέμισε σκοτάδι. Ήρθε η ώρα του σκότους, λέει, η ώρα του διαβόλου. Αλλά σε εκείνη την ώρα του διαβόλου εκρήθη ο διάβολος, γιατί ο Ιησούς Χριστός έμεινε αναμάρτητος και έχισε το αίμα του άγιο, χωρίς αμαρτία. Ο Ιερεμίας λοιπόν προσεύχεται. Κύριε, λέει, ξέρω τα πάντα. Ξέρω ότι ο άνθρωπος, οι εχθροί αν έρχονται να βγοδονώσουν εναντίον του Ισραήλ, εσύ τους φέρνεις. Γι' αυτό σε παρακαλώ, Κύριε. Είναι ανάγκη να περάσουμε παιδεία. Παίδευσόν μας με κρίση και δικαιοσύνη και όχι με το θυμό σου. Τώρα ζητάει, αδερφή αγαπητή, χάρη από το Θεό στην πραγματικότητα. Έλεος. Δεν ζητάει δικαιοσύνη. Όχι με δικαιοσύνη. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να σταθεί στη δικαιοσύνη του Θεού και να σωθεί. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Κανένας άνθρωπος δεν είναι δίκαιος. Ουδέ εις. Και ο Ιώβ, ο οποίος ήταν απεχόμενος από κακού και αναμάρτητος, θα μπορούσα να πω, ενάρετος, τέλειος άνθρωπος, αμάρτησε. Ξέρετε ποια ήταν η αμαρτία του? Είπε, Κύριε, εγώ δεν έκανα τίποτα για να ταλαιπωρούμε. Και ο Θεός του λέει, γιατί είμαι δίκαιος. Και αλήθεια λέει. Και ο Θεός του λέει, αυτή είναι η αμαρτία σου. Γιατί δίκαιος είναι ένας, εγώ, ο Θεός. Κανένας δεν είναι δίκαιος. Το ότι λες ότι είσαι δίκαιος, αυτό είναι αμαρτία. Και είπε ο Ιώβ το εκπληκτικό αυτό, Κύριε, βάζω το χέρι μου στο στόμα, δεν ξαναμιλάω, αχρίος, άθλιος, ουτιδανός είμαι, κουβέντα δεν ξαναλέω. Και όταν είπε κουβέντα δεν ξαναλέω, του λέει ο Θεός, τώρα δίσου μεγαλοπρέπεια και ταπείνενο της υπερηφάνους. Και αργότερα τι είπε?
με τη δική τους δικαιοσύνη τρεις άνθρωποι σε όλη την ανθρωπότητα και σε όλη την ιστορία του ανθρώπου θα σωθούν. Ένας από αυτούς ήταν και ο Ιώβ, ο οποίος τι κατάλαβε? Ότι δεν μπορεί να πει τίποτα στο Θεό. Δεν μπορεί να σταθεί στη δικαιοσύνη του Θεού. Κατάλαβε ότι είναι άθλιος και ουτιδανός. Τίποτα καλό δεν έχει μπροστά στο Θεό. Ένας είναι αγαθός, ο Θεός μόνο. Πάντες ήμαρτων και στερούνται της δικαιοσύνης του Θεού. Και η δικαιοσύνη του ανθρώπου σαν βρώμικο ρούχο στην παρουσία του Θεού. Γι' αυτό και η Ιερεμίας με επίγνωση Θεού λέει: Κύριε, παίδευσόν με, αλλά όχι στο θυμό σου Κύριε, με έλεος. Το θυμό σου έκχε εις τα έθνη που δεν σε γνωρίζουν και εις τις γενναίες που δεν σε επικαλούνται. Και εδώ αδερφοί αγαπητοί, να δούμε αυτούς που δεν γνωρίζουν τον Θεό. Γιατί στην επιστολή του Απόστολος Παύλος προς Θεσσαλονικείς, στην σελίδα, την πρώτη, στη σελίδα, τη δεύτερη, συγγνώμη, προς Θεσσαλονικείς, στη σελίδα 1048, δεύτερη επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Θεσσαλονικείς, λέει ο Λόγος του Θεού στο πρώτο κεφάλαιο, στο 7 εδάφιο. Πρώτο κεφάλαιο, 7 εδάφιο, σελίδα 1048. «Εις εσάς δε τους θλιβωμένους άνεση με θυμών, όταν», από εδώ διαβάζουμε, «ο Κύριος Ιησούς αποκαλυφθεί από ουρανού μετά των αγγέλων της δυνάμεως αυτού, εμπερίφλογος κάμνων εκδίκηση, εις τους μη γνωρίζοντας τον Θεό πρώτον και εις τους μη υπακούοντας εις το Ευαγγέλιο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού δεύτερον, οι οποίοι θα τιμωρηθούν με όλεθρον αιώνιον από προσώπου του Κυρίου και από τις δόξεις της δυνάμεως αυτού». Υπάρχουν άνθρωποι που δεν γνωρίζουν τον Θεό? Βέβαια, αυτοί που δεν θέλουν να το γνωρίσουν. Γιατί στην επιστολή του προς Ρωμαίους ο Απόστολος Παύλος λέγει: «Διότι γνωρίσαντες τον Θεό», συγγνώμη, είναι πρώτο κεφάλαιο, 19 εδάφιο, επιστολή προς Ρωμαίους, σελίδα 994. 19 εδάφιο, πρώτο κεφάλαιο. «Επειδή ό,τι είναι δυνατόν να γνωριστεί περί Θεού είναι φανερός αυτούς, γιατί ο Θεός εφανέρωσε τούτο προς αυτούς. Επειδή τα αόρατα αυτού βλέπονται φανερός, αποκτήσεως κόσμου νοούμενα δια των ποιημάτων και η παντοτινή αυτού», αίδιος παντοτινή σημαίνει αυτού δύναμης και θεότης, ώστε να είναι αναπολόγητη. Ο Θεός δηλαδή αποκαλύπτεται σε όλους τους ανθρώπους με κάποιο τρόπο. Σε αυτούς που δεν έχουν ακούσει για τον νόμο με τη συνείδησή τους, αποκαλύπτεται ο Θεός. Και λέει πώς θα κριθούν αυτοί οι άνθρωποι? Με τη συνείδησή τους και με τους λογισμούς τους. Συνείδησης που είναι η φωνή του Θεού μέσα στον άνθρωπο, στον άνθρωπο που δεν ξέρει τι λέει. Μην το κάνεις αυτό το κακό. Ο διαλογισμός τι λέει? Πού υποτάσσεται, στο καλό ή στο κακό? Σε όλους τους ανθρώπους τελικά ο Θεός αποκαλύπτεται. Μάλιστα λέει η Γραφή: «Θα κηρυχθεί το Ευαγγέλιο τούτο της Βασιλείας σε όλη την οικουμένη και ύστερα θα έρθει το τέλος». Οι άνθρωποι λοιπόν που δεν γνωρίζουν το Θεό είναι γιατί δεν θέλουν να το γνωρίσουν το Θεό. Και οι χριστιανοί που δεν υπακούνε στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού δεν είναι ότι δεν μπορούνε, είναι ότι δεν θέλουν να υπακούσουν στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Γιατί το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, που είναι η δύναμη του Θεού και σώζει κάθε έναν που τον πιστεύει, δεν πράττεται με τη δύναμη την ανθρώπινη, αλλά πράττεται με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου από αυτούς που ζητάνε, που θέλουν και ζητάνε να είναι όχι επιλύσμονες ακροατές του Λόγου, αλλά εκτελεστές έργου. Εκτελεστές έργου δεν θα γίνεις γιατί έχεις δύναμη, γιατί είσαι σπουδαίος, αλλά επειδή δεν έχεις δύναμη θα κάνει χάρη ο Χριστός και θα σου δώσει δύναμη ο Παράκλητος, το Πνεύμα της Αληθείας. Γι' αυτό ο Θεός είναι δίκαιος. Γι' αυτό οι άνθρωποι είναι αναπολόγητοι.
Γιατί ό,τι ήταν δυνατόν να γνωριστεί από το Θεό γνωρίζεται σε όλους τους ανθρώπους. Και ιδιαίτερα στους χριστιανούς που έχουν αναγεννηθεί, που έχουν βαφτιστεί με Πνεύμα Άγιο. Η σωτηρία τους εξαρτάται από την υπακοή τους και την εκτέλεση του Ευαγγελίου. Το να εκτελέσεις το Ευαγγέλιο είναι ανθρωπίνως αδύνατον, αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Όταν εγκύπτουμε με προσοχή στον τέλειο νόμο της ελευθερίας που είναι ο Λόγος του Θεού. Μένουμε στη διδαχή των Αποστόλων, μπαίνουμε, τρώμε το Λόγο του Θεού και έρχεται μετά η παρουσία του Θεού, μας βάζει φόβο Θεού, κάνει χάρη ο Θεός στη ζωή μας, μας δίνει δύναμη το Πνεύμα το Άγιο και το εκτελούμε. Παραδείγματος χάρη. Κάτι που οι περισσότεροι από εμάς το έχουμε ζήσει. Ποιος από εμάς μπορούσε να κόψει το τσιγάρο, το οποίο είναι αμαρτία. Γιατί όποιος φθείρει το ναό του Θεού, αυτόν θα τον φθείρει ο Θεός. Και τώρα το σώμα μας, επειδή κατοικεί το Πνεύμα το Άγιο μέσα μας, είναι ναός Θεού. Και φθείρει αυτός που καπνίζει το τσιγάρο το ναό του Θεού. Ποιος μπορεί, ποιος το κόψε από μόνος του. Για μένα ήταν αδύνατον. Και ήταν αδύνατον πρώτον γιατί μ' άρεσε και δεύτερον γιατί δεν μπορούσα. Μία μέρα έφτανε. Μία Κυριακή έκανα νηστεία και προσευχή και το πρωί όταν ξύπνησα της Κυριακής έκανα νηστεία και προσευχή και δεν κάπνισα και το βράδυ που έφαγα δεν ξαναήθελα να καπνίσω. 14 Αυγούστου 1984. Έχουν περάσει από τότε 23 χρόνια. Δόξα στο Θεό. Και είναι μόνο το τσιγάρο? Όλα αδερφοί. Όλα. Που αλλάζει την καρδιά μας ο Θεός. Αλλάζει τη λογική μας. Αλλάζει το πνεύμα μας. Δίνει, το πνεύμα μας μας δίνει νου Χριστού. Αλλάζει το χυμισμό του σώματός μας. Αλλάζει το ψυχισμό μας. Όλα τα αλλάζει. Βγάζει λέει ο Λόγος του Θεού την καρδιά την πέτρινη και βάζει μια σάρκινη, απαλή και τρυφερή. Βγάζει το πνεύμα το αλαζονικό και το υπερήφανο και βάζει ένα πνεύμα ταπεινού ανθρώπου. Βγάζει τη σοφία την ανθρώπινη που είναι δαιμονιώδης και ζώδης και βάζει τη σοφία τη δική του που είναι επιοικής και ευλογημένη, ουράνια. Πώς γίνεται αυτό? Μα αυτό είναι το θαύμα που κάνει ο Θεός στη ζωή μας. Δεν είναι τα θαύματα οι θεραπείες, βεβαίως είναι. Αλλά το πιο μεγάλο θαύμα είναι όταν ο ληστής μετανοεί επάνω στο σταυρό την τελευταία στιγμή και από την κόλαση μεταφέρεται στον ουρανό. Αυτό είναι θαύμα. Από την κόλαση στον παράδεισο, μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Σε μία προσευχή, γιατί ο Θεός άλλαξε την καρδιά του. Αυτό είναι θαύμα. Ο πόρνος και ο μοιχός γίνεται άγιος. Η Μαρία η Μαγδαληνή που είχε 7 δαιμόνια έγινε Αγία. Η Σαμαρίτισσα που είχε όλο το χωριό, που λέει ο Λόγος, έγινε Παρθένος. Αυτά είναι τα θαύματα αδερφοί. Η αλλαγή που κάνει ο Θεός και όλα τα άλλα. Η αλλαγή, οι αλλαγές που κάνει ο Θεός στη ζωή μας. Ο δυστυχισμένος που γίνεται ευτυχισμένος, χαρούμενος. Ο αγχώδης άνθρωπος που δεν μπορεί να κοιμηθεί, που τρέμει, γίνεται ειρηνικός. Αυτά είναι που δεν γίνονται. Αυτά είναι τα θαύματα του Θεού. Ο λεπρός που σε μια στιγμή καθαρίζεται. Ο παραλυτικός που τρέχει, σηκώνεται και τρέχει. Ο τυφλός εκγενετής που ανοίγουν τα μάτια του και βλέπει. Αυτά μόνο ο Θεός τα κάνει. Μόνο ο Θεός τα κάνει. Αλλά τα κάνει σε αυτούς που γνωρίζουν το Θεό, γιατί δέχονται την αποκάλυψή Του, δέχονται το «Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου». Σε όλους μας έτσι ήρθε ξαφνικά ο Θεός και μας λέει «Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου, με πιστεύεις?» Και εμείς του είπαμε «Ναι». «Ναι». Σε αυτούς λοιπόν που γνωρίζουν το Θεό και στους χριστιανούς που έχουν πάρει την απόφαση να είναι εκτελεστές του Λόγου του Θεού.
εκτελεστές έργου. Ο Θεός να μας βοηθήσει και εμάς να περπατάμε με αποκάλυψη Θεού, με τη χάρη του Χριστού και την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Ο Κύριος να ευλογεί, αδερφοί. Να ψάλουμε έναν ύμνο τώρα.